Αυτή η γεύση είναι 100% αληθινή και βάζει φωτιά στους ουρανίσκους σας. Για το μήνα Απρίλιο, το πιάτο του μήνα είναι η απόλυτη χοιρινή τηγανιά. Ξεκινάμε ρίχνοντας στο τηγάνι ολόφρεσκα μανιτάρια και πολύχρωμες πιπεριές, τσιγαρίζοντάς τα μέχρι να βγάλουν όλα τους τα αρώματα. Σειρά έχει ο πρωταγωνιστής ζουμερά μαριναρισμένα κομμάτια χοιρινού κρέατος. Τα ροδίζουμε στο καυτό λάδι και time for show. Τα κάνουμε φλαμπέ για να σφραγίσουμε τη γεύση και να δώσουμε αυτόν τον έξτρα χαρακτήρα. Στη συνέχεια, τα λαχανικά επιστρέφουν στο τηγάνι και όλα μαζί δένουν σε μια πλούσια μελωμένη σάλτσα που θα σας μείνει αξέχαστη. Το σερβίρισμα σκέτη απόλαυση. Στρώνουμε μια γενναιόδορη δόση από το πιο αφράτο βελούδινο πουρέ πατάτας και από πάνω αγκαλιάζεται από την καυτή τηγανιά μας. Αυτό είναι το πιάτο του Απριλίου. Ζουμερό, αρωματικό και άκρος comfort. Έρχεται ζεστό στην πόρτα σας. Καλή σας όρεξη!